καρδιά της αυστριακής πρωτεύουσας, μπροστά από το επιβλητικό Δημαρχείο της πόλης, απλώνεται κάθε χειμώνα ένας από τους πιο φημισμένους και ατμοσφαιρικούς χριστουγεννιάτικους προορισμούς της Ευρώπης. Ο Wiener Christkindlmarkt δεν είναι απλώς μια αγορά. Είναι ένα ζωντανό πολιτιστικό γεγονός, ένα τελετουργικό του χειμώνα, βαθιά ριζωμένο στην ιστορία και την ταυτότητα της Βιέννης. Η αγορά αυτή πραγματοποιείται στο Rathausplatz, την πλατεία του Δημαρχείου, έναν από τους πιο εμβληματικούς δημόσιους χώρους της πόλης. Με φόντο το νεογοτθικό Rathhaus, φωτισμένο εντυπωσιακά τις βραδινές ώρες, ο χώρος μεταμορφώνεται σε ένα σκηνικό που θυμίζει χριστουγεννιάτικο παραμύθι. Οι χριστουγεννιάτικες αγορές στη Βιέννη έχουν ιστορία που φτάνει πίσω στο Μεσαίωνα. Ήδη από τον 13ο αιώνα, οι χειμερινές αγορές προσέφεραν στους κατοίκους της πόλης τη δυνατότητα να προμηθευτούν τρόφιμα, χειροτεχνήματα και απαραίτητα αγαθά πριν από τον βαρύ χειμώνα. Με την πάροδο των αιώνων, αυτές οι αγορές εξελίχθηκαν σε κοινωνικά γεγονότα συνδεδεμένα με τη γιορτή των Χριστουγέννων. Ο Wiener Christkindlmarkt, στη σύγχρονη μορφή του, καθιερώθηκε ως το κεντρικό χριστουγεννιάτικο γεγονός της Βιέννης και αποτελεί σήμερα σημείο αναφοράς όχι μόνο για τους επισκέπτες, αλλά και για τους ίδιους τους Βιενέζους. Το Rathausplatz δεν επιλέχθηκε τυχαία. Το Δημαρχείο της Βιέννης, έργο του 19ου αιώνα, αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα δείγματα νεογοτθικής αρχιτεκτονικής στην Ευρώπη. Κατά τη διάρκεια της αγοράς, η πρόσωψή του λειτουργεί ως φυσικό σκηνικό, ενισχύοντας την αίσθηση μεγαλοπρέπειας και ιστορικής συνέχειας. Γύρω από την πλατεία απλώνονται πάρκα, δέντροστοιχείες και ανοιχτοί χώροι, οι οποίοι στολίζονται με χιλιάδες φωτάκια, δημιουργώντας μια ενιαία, φωτεινή διαδρομή για τον επισκέπτη. Ένα από τα πιο χαρακτηριστικά στοιχεία του Christkindlmarkt είναι τα παραδοσιακά ξύλινα περίπτερα. Περισσότερα από 100 σπιτάκια φιλοξενούν χειροποίητα προϊόντα, αυστριακά στολίδια, ξύλινα παιχνίδια, κεραμικά, γυάλινα αντικείμενα και υφάσματα. Ιδιαίτερη θέση κατέχουν τα παραδοσιακά χριστουγεννιάτικα στολίδια, συχνά φτιαγμένα στο χέρι, που αντικατοπτρίζουν τη λαϊκή τέχνη των Άλπαιων. Πολλά από αυτά τα αντικείμενα δεν είναι απλώς αναμνηστικά, αλλά συνεχίζουν μια παράδοση οικογενειακών εργαστηρίων που λειτουργούν εδώ και γενιές. Η εμπειρία του Wiener Christkindlmarkt δεν είναι πλήρης χωρίς τις γεύσεις του. Ο αέρας γεμίζει με αρώματα κανέλας, γαρίφαλου και ψημένων αμυγδάλων. Το ζεστό γκλούβιν, το παραδοσιακό αυστριακό ζεστό κρασί με μπαχαρικά, αποτελεί αναπόσπαστο μέρος της εμπειρίας. Κάθε περίπτερο έχει τη δική του συνταγή για γκλούβιν ή πούντς, ενώ ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζουν οι κεραμικές κούπες που αλλάζουν σχέδιο κάθε χρόνο και έχουν γίνει αντικείμενα συλλογής. Παράλληλα, ο επισκέπτης μπορεί να δοκιμάσει λουκάνικα, ψητά κάστανα, λεπκούτσεν, αλλά και γλυκά που συνδέονται άμεσα με την αυστριακή χριστουγεννιάτικη παράδοση.
Το όνομα της αγοράς προέρχεται από τον Christkindl, τη συμβολική μορφή του χριστουγεννιάτικου αγγέλου, ο οποίος στη γερμανόφωνη παράδοση φέρνει τα δώρα στα παιδιά. Σε αντίθεση με τον Άγιο Βασίλη άλλων πολιτισμών, ο Christkindl συνδέεται περισσότερο με την πνευματική διάσταση των Χριστουγέννων. Κατά τη διάρκεια της αγοράς οργανώνονται τελετές, μουσικές εκδηλώσεις και αφηγήσεις που εξηγούν αυτόν τον συμβολισμό. Κάτι που συχνά εντυπωσιάζει τους επισκέπτες από το εξωτερικό. Ο Wiener Christkindlmarkt δεν απευθύνεται μόνο στους τουρίστες, αλλά και στις οικογένειες της πόλης. Χοροδίες παιδιών, κλασικά σύνολα και παραδοσιακά αυστριακά μουσικά σχήματα δημιουργούν μια ήπια, γιορτινή ατμόσφαιρα. Ιδιαίτερη αναφορά αξίζει στον χώρο για παιδιά, με εργαστήρια χειροτεχνίας, μικρά καρουζέλ και δραστηριότητες που συνδέουν το παιχνίδι με την παράδοση. Το Wiener Christkindlmarkt δεν είναι απλώς μια αγορά, αλλά ένα παράδειγμα του πώς η Βιέννη διαχειρίζεται την πολιτιστική της κληρονομιά. Συνδυάζει ιστορία, αρχιτεκτονική, γαστρονομία και κοινωνική ζωή σε έναν ενιαίο ανοιχτό χώρο. Κάθε χρόνο εκατομμύρια επισκέπτες από όλο τον κόσμο έρχονται εδώ για να ζήσουν αυτή τη μοναδική εμπειρία, καθιστώντας τον Christkindlmarkt το σημαντικότερο χριστουγεννιάτικο γεγονός της πόλης και έναν από τους πιο αναγνωρίσιμους χειμερινούς προορισμούς της Ευρώπης. Στο Rathausplatz, μέσα στο χειμωνιάτικο φως και τον ήχο των καμπάνων, ο Wiener Christkindlmarkt υπενθυμίζει ότι τα Χριστούγεννα στη Βιέννη δεν είναι απλώς μια γιορτή. Είναι μνήμη, παράδοση και συλλογική εμπειρία. Μια στιγμή όπου η πόλη ανοίγει την καρδιά της σε κάθε επισκέπτη. Myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Sreća mi budonjata vrijeme.
If you